Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε και πάλι. Σήμερα έχουμε και ένα giveaway εκτός από το haul με μερικά προϊόντα που πήρα από NYX εδώ στη Θεσσαλονίκη. Έχω και ένα μικρό δωράκι για σας. Δεν είναι βέβαια από την NYX, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Είναι πιο πολύ καλοκαιρινό δωράκι. Αν σας ενδιαφέρει λοιπόν μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να το δείτε και να πάρετε και μέρος. Λοιπόν, να ξεκινήσω με τα προϊόντα NYX. Είναι αυτή εδώ η μικρή σακουλίτσα. Κατέβηκα κάποια στιγμή Θεσσαλονίκη και η ευκαιρία ήταν να επισκεφτώ και το μαγαζί τους. Από ό,τι νομίζω θα ανοίξει και στην Αθήνα κάποιο μαγαζί. Δεν είμαι τελείως σίγουρη, νομίζω αυτό το καλοκαίρι κιόλας. Αν βρω κάποιο link θα σας αφήσω από κάτω και θα σας πω και τιμούλες για τα προϊόντα που πήρα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Λοιπόν, το πρώτο που ήθελα να πάρω και έψαχνα ένα concealer στην ουσία για να πάρω είναι αυτό εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το μικρό κουτάκι. Να σας το βγάλω να το δείτε, είναι σε βαζάκι στυλ, είναι αυτό εδώ, μικρό αλλά θαυματουργό σίγουρα. Λοιπόν, θα σας πω ότι είναι για τους μαύρους κύκλους και είναι και corrector. Να σας το ανοίξω να το δείτε, είναι αυτό εδώ, όπως βλέπετε το έχω χρησιμοποιήσει, είναι αυτό που φοράω και τώρα και να σας το βάλω εδώ και να δείτε, δεν θέλετε πολύ ποσότητα, πιστεύω να φαίνεται, είναι πάρα πολύ καλυπτικό όπως βλέπετε και δίνει συγχρόνως και φωτεινότητα στα μάτια σας. Εμένα με βόλεψε πάρα πολύ, να σας πω ότι είμαι στην απόχρωση Fair ή αλλιώς Claire και γράφει από πάνω DCC01. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Η κοπέλα εκεί πέρα, να πω και οι δύο κοπέλες που ήταν, ότι ήταν πολύ εξυπηρετικές και πολύ καλές κοπέλες. Έτυχε να είμαι και η μόνη μέσα στο μαγαζί βέβαια εκείνη την ώρα που πήγα, αλλά με εξυπηρέτησα μια χαρά. Τις ευχαριστώ πολύ και να σας πω τιμούλα γι' αυτό, ότι ήταν στα 8,95. Να σας πω ml τώρα, συγγνώμη, έχει και είναι 2,9 γραμμάρια, δεν είναι μεγάλη ποσότητα, αλλά θέλεις πολύ λίγο για να καλύψεις τους μαύρους κύκλους σου και να δώσει και συγχρόνως κάποια φωτεινότητα, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ και το φοράω σχεδόν καθημερινά. Το επόμενο προϊόν που πήρα είναι αυτό εδώ το foundation στην ουσία, είναι το Stay Matte But Not Flat, είναι ένα matte δηλαδή foundation σε liquid μορφή, λέει ότι είναι oil free, βασισμένο στο νερό, full coverage, mineral enriched, matte finished. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ίσως σας φανεί εσάς, σας το βάλω εδώ. Πολύ λίγη ποσότητα θέλεις επίσης και από αυτό, ίσως σας φανεί πολύ ανοιχτό σε σχέση με την επιδερμίδα μου, αλλά έρχεται μετά και γίνεται ένα με την επιδερμίδα σας, να το πω και έτσι. Μπορεί στην αρχή και όταν θα το απλώνετε να σας φανεί ότι άσπρη, ότι είστε, αλλά μετά έρχεται και γίνεται διάφανο, πώς να το πω, δηλαδή έρχεται και αποτυπώνεται στην ουσία με την επιδερμίδα σας. Έχει το μάτ αποτέλεσμα που θέλετε και είναι επίσης, να σας πω, εγώ είμαι στο χρώμα SMF 04, ναι 04, και τα άλλα ήταν πιο ανοιχτά ακόμα, οπότε εγώ που είμαι και λευκή επιδερμίδα μου έκατσε πάρα πολύ καλά. Προσπαθώ να βρω και τα γραμμάρια να σας πω, είναι 35 ml, μου άρεσε πάρα πολύ, το έχω βολευτεί πάρα πολύ και κάνει και το εφέ αυτό της πορσελάνης επιδερμίδας,
οπότε μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα βέβαια δεν φοράω αυτό, φοράω μια απλή CC Cream της Bioten που σας έχω δείξει, την αγαπημένη μου, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό και ήταν στη τιμή των 12,95. Επίσης πήρα 2 μολυβάκια από αυτά τα Jumbo, αυτά εδώ τα δύο. Το ένα είναι το διάσημο πλέον Milk, πιστεύω, είναι το νούμερο 604 Milk Light και είναι ένα άσπρο τελείως χρωματάκι. Σας το βάλω εδώ να το δείτε, γράφει βούτυρένια. Είναι πάρα πολύ καλό για βάση για τα μάτια, για τα βλέφαρα. Εγώ το χρησιμοποιώ έτσι πιο πολύ, το έχω χρησιμοποιήσει και τώρα και μου αρέσει πάρα πολύ η υφή του, όντως κρατάει τις σκιές σας, δεν κάνει γραμμές στις σκιές σας, αυτό είναι το πολύ σημαντικό που μου άρεσε σε αυτό. Και αυτό είναι στα 5 γραμμάρια και η τιμή του είχε στα 6,95. Μου άρεσε πάρα πολύ και είχε πάρα πολλά χρώματα σε αυτά τα είδους τα μολυβάκια και μου έχει κάτσει ένα χρώμα, ήταν σε χρώμα πετρόλ έτσι κάπως, για τώρα το καλοκαίρι ήταν φανταστικό και γιατί δεν το πήρα δεν ξέρω. Αποφάσισα να πάρω αυτό εδώ πέρα, ένα πιο καφετί έτσι χρωματάκι και δεν ξέρω γιατί δεν πήρα και το άλλο. Αυτό είναι το 631 Sparkle Leopard και αυτό γράφει κάπως έτσι. Μ' άρεσε πάρα πολύ και αυτό. Είναι έτσι, πώς να το πω, ένα χρυσοκαφέ, κάπως βλέπετε κάνει ιριδισμούς, έχει και λίγο σίμερ μέσα. Μ' άρεσε πάρα πολύ και αυτό και σίγουρα θέλω να πάρω και άλλα από αυτά τα μολυβάκια. Μ' άρεσαν πάρα πολύ και διάρκεια έχουν, βουτυρένια στο μάτι σου γράφουνε, τι να πω, είναι φανταστικά μολύβια. Επίσης πήρα ένα κραγιονάκι από τη MAT σειρά τους, να το φτιάξω να σας το δείξω, είναι αυτό εδώ, είναι το MLS 25 Temptress Seductrice, το σκότωσα μάλλον λίγο, τέλος πάντων είναι αυτό που φοράω και στα χείλη μου και είναι έτσι ένα χρωματάκι για τώρα το καλοκαίρι, πάρα πολύ ωραίο, έτσι σε κοραλί κάπως απόχρωση. Η κάμερα βέβαια το αδικεί, το δείχνει προς το ροζ νομίζω, είναι όμως ένα κοραλί χρώμα, ίσως εδώ να φαίνεται καλύτερα. Τέλος πάντων, είναι αυτό το χρώμα, είναι πάρα πολύ ωραία κραγιονάκια, δεν μυρίζει κάτι ιδιαίτερα. Είναι από τη σειρά τα μάτα, αλλά είναι στην ουσία και βουτυρένια, πάρα πολύ ωραία. Μένει χρωματάκι, βέβαια εντάξει άμα φας φεύγει, δεν είναι από αυτά που μένουν πολλές ώρες, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία η υφή τους, η διάρκεια τους, τέλεια. Και το τελευταίο βασικά, δεν σας είπα για το matte. Το matte lipstick ήταν στα 8,45 κορίτσια και τώρα που το έχω και αυτό εδώ, αυτό να σας πω ότι είναι στα 7,95. Είναι τα περίφημα Butter Gloss της NYX. Εγώ πήρα το χρώμα Cupcake, το νούμερο 18, Cupcake λέγεται. Να σας κάνω ένα swatch γι' αυτό. Αυτά μυρίζουν υπέροχα, τέλεια. Συγγνώμη. Και αυτό εδώ είναι το χρωματάκι, είναι ένα τέλειο ροζ φούξια για τώρα το καλοκαίρι, πάρα πολύ ωραίο, εγώ το φόρεσα την ίδια μέρα που το πήρα, μ' άρεσε τόσο πολύ το χρώμα του, πάρα πολύ ωραία και αυτά, είναι πολύ μαλάκα lip gloss να το πω, lip gloss είναι στην ουσία. Και μου αρέσουν πάρα πολύ, θέλω και από αυτά να πάρω και άλλα χρωματάκια, είναι όμως από τα lip gloss που δεν κολλάνε στα χείλη σου, δηλαδή είναι φυσάκια που έρχονται τα μαλλιά σου μπροστά και κολλάνε και το παίρνει το lip gloss και γίνεσαι σακλόν μετά. Μ' αρέσει πάρα πολύ ωραίο, το κρατάω και ανάποδα, ορίστε, είναι αυτό εδώ.
Αυτά ήταν τα πραγματάκια και πάω λίγο γρήγορα για να μην βγει πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο. Να σας δείξω το δωράκι που έχω για σας και είμαι πολύ χαρούμενη που θα κάνω το πρώτο μου διαγωνισμό εδώ στο YouTube, στο κανάλι μου. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις κοπέλες που με ακολουθούν μέχρι τώρα. Να ξέρετε ότι αυτό το δώρο είναι για σας που είστε συνδρομητές στο κανάλι μου και αυτός θα είναι και ένας όρος που θα μπει για να κερδίσετε τα δωράκια που θα σας δείξω αμέσως τώρα. Πάμε να σας τα δείξω και μετά θα σας πω και τους όρους. Λοιπόν, πρώτο δωράκι που θα πάρει η νικήτρια ή ο νικητής, ποτέ δεν ξέρεις, είναι αυτό εδώ το μανό από τη 16, την εταιρεία 16. Είναι ένα μανό για το καλοκαίρι τώρα σε ροζ χρωματάκι, είναι το αγαπημένο μου ροζ και είπα να το πάρει και μία τυχερή από εσάς. Είναι από τα μανό που στεγνώνουν στο 1 λεπτό, δηλαδή είναι πολύ γρήγορα, στεγνώνουν πολύ γρήγορα και να σας πω νουμεράκι ψάχνω, είναι το νούμερο 446 και είναι το αγαπημένο μου χρώμα για τώρα το καλοκαίρι. Πιστεύω να σας αρέσει και εσάς, οπότε ναι, είναι αυτό το ένα. Και το επόμενο είναι μια κρέμα χεριών από τα H&M, είναι αυτή εδώ πέρα. Οπότε για το μανικιούρ σας να έχετε και μια κρεμούλα για τα χέρια. Τώρα το καλοκαίρι, πάντα φροντίζουμε τα χέρια μας κορίτσια, δεν τα ξεχνάμε τώρα το καλοκαίρι. Είναι αυτή εδώ, όπως σας είπα, είναι στα 25 ml. Να σας δείξω ότι δεν την έχω ανοίξει, είναι κλειστό όπως βλέπετε. Και το τελευταίο δωράκι και νομίζω είναι αυτό που θα σας αρέσει περισσότερο από όλα, είναι ένα αντιλιακό της Avène. Αυτό εδώ κορίτσια μου, για την παραλία, ό,τι πρέπει, είναι με δείκτη προστασίας 50, είναι στα 200 ml και είναι σε στυλ spray. Δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί όπως βλέπετε είναι σφραγισμένο εδώ και νομίζω είναι σε στυλ γαλάκτομα αυτό. Απλά το ψεκάζετε και βγαίνει σε στυλ γαλάκτομα. Η Avène είναι πολύ αγαπημένη εταιρεία, μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε το είχα πάρει για μένα, αλλά έχω ήδη πολλά ανοιχτά και φέτος θα μου λήξουν, οπότε είπαν γιατί όχι να το κάνω δώρο σε εσάς, να το ευχαριστηθείτε και να περάσετε καλό καλοκαίρι από μένα. Οπότε ναι, είναι το τρίτο δωράκι σας και αυτά τα τρία μαζί θα τα πάρει μια τυχερή νικήτρια. Το μόνο που έχετε να κάνετε λοιπόν κορίτσια μου είναι να κάνετε ένα like στο βίντεο, να κάνετε σίγουρα εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί όπως σας είπα είναι για τους συνδρομητές μου αυτό ο διαγωνισμός για να σας ευχαριστήσω, για όσους με υποστηρίζουν μέχρι τώρα τέλος πάντων, και να μου αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω στα σχόλια. Οποιοδήποτε σχόλιο θέλετε δεν με πειράζει, να ξέρετε όμως ότι εγώ δεν θα μπορώ να σας απαντήσω για να κάνω την κλήρωση και να μην πει και το δικό μου όνομα από κάτω. Οπότε ναι, αυτοί είναι οι 3 όροι, οπότε θα τους έχω και στις πληροφορίες από κάτω για να μην ανησυχείτε. Και αυτά ήταν, θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, φιλάκια πολλά, γεια σας.